Λοιπόν, έχει πολλά η επικαιρότητα, αλλά το κυρίαρχο που βγήκε από τις εφημερίδες τουλάχιστον είναι αυτόν περί δημοσιοποίησης ονομάτων για χαριστικά δάνεια, με πρωταγωνιστή τον Δημήτρη Σιλούρη. Ο Δημήτρης Σιλούρης είναι πρωταγωνιστής στο να αναδείξει αυτό το ζήτημα ή να αποκρύψει. Δεν ξέρω πώς το αντιλαμβάνεστε. Προφανώς να αναδείξει. Θεωρήστε το ρητορικό. Τα δημοσιεύματα και οι τοποθετήσεις και 2-3 πολιτικών προσώπων είναι ότι ο Δημήτρης Σιλούρης, και για σκοπιμότητες μάλιστα, προσπαθεί να αποκρύψει. Αν δεν ήταν η δουλειά της Επιτροπής Θεσμών, όχι του Δημήτρη του Σιλούρη, δεν θα είχαμε έτσι θέμα προς συζήτηση πιθανόν, τουλάχιστον σήμερα. Ωραία, το είχαμε πριν 6 μήνες, 1 χρόνο, αλλά μετά που κάποιοι, ίσως και από αυτούς τους πολιτικούς που κάνουν τώρα κριτική, θα επιθυμούσαν να κλείσει η Επιτροπή Θεσμών όταν διορίσει την Επιτροπή η ερευνητική και να μην γίνεται τίποτε. Και τώρα θα είμαστε στο πουθενά, κατά την άποψή μου, αν δεν υπήρχε η Επιτροπή. Βασικά τι σκέφτεστε? Η δουλειά της Επιτροπής Θεσμών. Βασικά τι σκέφτεστε? Ότι πρέπει να υποθούν ονόματα. Τώρα ένα λεπτό. Θέλω να το αναλύσω το θέμα μετά από αυτόν. Να το αναλύσουμε, ναι. Προπέτασμα καπνού ή την προσπάθεια παραπλάνησης που έγινε, οφείλω να το αναλύσω λίγο. Τι έγινε ακριβώς? Δηλαδή μας λέτε προκαταρκτικά. Η ουσία είναι ότι εσείς. Όλα είναι η ουσία. Για αυτό που σας είπα είναι η ουσία. Είναι ότι θα πείτε ονόματα για δανειστικά, για χαριστικά δάνεια. Έτσι. Ένα λεπτό, κύριε Πέρε. Αυτό που σας είπα είναι πιο ουσία από την ουσία. Με γρίφους. Χωρίς γρίφους. Πολύ ξεκάθαρα. Πολύ ξεκάθαρα. Πέστε μας να καταλάβουμε. Είπα ότι αν δεν υπήρχε η δουλειά της Επιτροπής Θεσμών, θα είμαστε στο πουθενά σήμερα. Αυτός είναι γρίφος. Δεν θα είχαμε θέματα να συζητούμε σήμερα. Σήμερα έχουμε αυτές τις 500 σελίδες, όπως θα ολοκληρωθεί στο τέλος, και όταν θα μπουν και τα συμπεράσματα μέσα. Η αναφορά και ο κικαιώνας που γίνεται για αυτό το θέμα αφορά μία λίστα που ήρθε μόνο από την Τράπεζα Κύπρου, αφορά 10-12 περιπτώσεις και αφορά την προκαταρκτική έκθεση, και όλα αυτά που λέει είναι ουσία και πρέπει να το αντιλαμβανόμαστε κομμάτι με κομμάτι, όπως το λέω, την οποία έκανα εγώ, την έστειλα σε όλα τα μέλη της Επιτροπής και σε όλα τα κόμματα και βουλευτές που δεν είναι μέλη της Επιτροπής, που δεν εκπροσωπούνται δια των κομμάτων τους στην Επιτροπή, για να γίνει η συζήτηση στις 8 του Απρίλη και μέχρι τότε ή εκείνη την ημέρα να μας δώσουν παρατηρήσεις, αλλαγές, προτάσεις κτλ. Και να αποφασιστεί αν θα υπάρχουν συμπεράσματα, να μας δώσουν και συμπεράσματα. Θα μπορούσα εγώ, γνωρίζοντας, πρώτον ο κατάλογος είναι ελλειπής, διότι υπάρχουν και στην ίδια τράπεζα και από άλλες τράπεζες ονόματα που δεν μπήκαν μέσα και θέλω την άποψη της Επιτροπής κατά πόσο θα πρέπει να μπουν. Δεύτερον, γνωρίζοντας ότι κάποιοι θα την διέρρεαν αυτή την έκθεση που δεν είναι η τελική και όλη την ευθύνη είναι εγώ προσωπικά. Όλη την ευθύνη για ποιον πρόβλημα? Αν ήταν ευθύνη να κατονομάσω εγκληματίες, δεν θα είχα κανένα πρόβλημα. Αλλά θεωρώ ανήθικο να βάλω αυτά τα ονόματα, να τα δώσω στη δημοσιότητα, να τους προπυλακίσει η κοινωνία, όταν εγώ είχα στοιχεία τα οποία έλεγαν ότι κάποια από αυτά τα ονόματα, και αφορούν και τους 3 τουλάχιστον πολιτικούς που θα δώσω σήμερα, δεν πάω παρακάτω, ότι δεν είχαν τίποτε το μεμπτό. Δηλαδή, ξέρετε τι συζητούμε σε αυτήν την έκθεση? Αν έχουμε αντιληφθεί τι συζητούμε, κύριε Περδίκη? Συζητούμε την απάτη για την κατάρρευση του τραπεζιτικού συστήματος. Και εσείς θέλετε να δώσω ονόματα στον αέρα, να πάει προσοχή στον ΑΒΓ ότι ευθύνονται για την κατάρρευση του τραπεζιτικού συστήματος, όταν, παραδείγματος χάρη, η επεξήγηση για έναν των πολιτικών είναι ότι μα δεν είναι καν δικό μου το δάνειο. Ήταν κάποιο πελάτη μου. Μπήκε το όνομα μου επειδή ήμουν δικηγόρος. Και κέρδισα δίκη στα δικαστήρια. Να μπει το όνομα του αυτού του ανθρώπου και να πούμε πολιτικοί τους χαρίζουν λεφτά με αυτόν τον τίτλο για να ικανοποιηθεί ο κύριος Περδίκης και 5-6 δημοσιογράφοι. Δεύτερον, όχι, δεν σας δείχνω. Τον κύριο Περδίκη έχετε ανοιχτούς λογαριασμούς. Δεν έχω κανέναν. Εγώ γενικά, θα σας πω κάτι κύριε Σιλούρη, εγώ γενικά είμαι πολύ καχύποπτος. Μακάρι να είσαστε. Είμαι πολύ καχύποπτος για όλα, γιατί όποτε ρίχνετε ένα βεγγαλικό, ρίχνετε με αλφαγιώτα. Συνήθως χάνεται η ουσία. Άρα, εσείς δεν θέλετε να ρίξω εγκαλικό, υποθέτω, λογικό σειρμό. Εγώ βλέπω ότι υπήρξε ένα συνολικότερο πρόβλημα το οποίο πληρώνει
βαρύτατα η κυπριακή κοινωνία. Ναι. Έναν εκτεταμένο σύστημα απρονοησίας, διαπλοκής, διαφθοράς και ό,τι φανταστείτε, με κορυφαίους τους τότε τραπεζίτες και προσπαθούμε εδώ και ένα χρόνο να δώσουμε μια κατεύθυνση στον τόπο μας για να ορθοποδήσει. Μπορεί να χρειάζεται και αυτόν και κάτι άλλο κτλ. Δεν προκαταλαμβάνω. Και εγώ λέω ότι αν είναι αυτόν το ζητούμενο, αν είναι αυτόν το ζητούμενο που συμφωνώ απόλυτα, αν έκανα αυτόν που λέτε, να δώσω στη δημοσιότητα έτσι αλόγιστα ονόματα, κάθε άλλο παρά αυτό θα πετύχαινα. Θα έστρεφα ακριβώς και πιστεύω ότι. Λέω μάλλον, δεν πιστεύω. Άρα εσείς λέτε ότι με έναν συντεταγμένο τρόπο πρέπει να πούμε ονόματα και πράγματα. Πριν από αυτό, με έναν συντεταγμένο τρόπο πρέπει να ιεραρχήσουμε τα σημαντικά που συνέβαλαν στην καταστροφή. Σωστό. Να τα ιεραρχήσουμε και αν πρέπει να πούμε ονόματα είτε στο πρώτο κεφάλαιο, όπως θα τα ιεραρχήσουμε, είτε στο δεύτερο, είτε στο τρίτο, τι εξετάζαμε για τα δάνεια. Είναι ένα κεφάλαιο, ζωτικό, σημαντικό στην έκθεση. Εξετάζαμε δάνεια που είναι μη εξασφαλισμένα διότι δεν έχουν δίδοντα χωρίς επαρκείς υποθήκες. Δάνεια χαμηλότοκα, αυτό εννοούμε ευνοϊκά δάνεια. Μάλιστα. Που υπάρχουν περιπτώσεις που 0,75 και 1% έπαιρναν εκατομμύρια. Ναι. Και θα κατονομαστούν φυσικά. Χαριστικά δάνεια μερικώς ή ολικά. Ή δάνεια σκοπιμοτήτων, μετοχοδάνεια, δάνεια σε μοναστήρια για να αγοράζουν μετοχές από συγκεκριμένες εταιρείες κτλ. Αυτά ήταν τα βασικά. Όσον αφορά τώρα τα χαριστικά δάνεια, που εμπίπτει αυτός ο κατάλογος, επαναλαμβάνω ότι θα ήταν ντροπή, πιστεύω, για τη Βουλή και δεν θα το κάνουν ποτέ. Θα ήταν ανήθικη πράξη, δεν θα ήταν πολιτικά σωστή συμπεριφορά. Έναν κατάλογο που μας έδωσε η Τράπεζα Κύπρου, χωρίς να το συμπληρώσω και με την ελληνική και με την λαϊκή και με άλλους, να το δώσω στη δημοσιότητα, ιδιαίτερα Τράπεζα Κύπρου και λαϊκή που εξετάζουν περισσότερο, να το δώσω στη δημοσιότητα, όταν μάλιστα υπάρχουν επεξηγήσεις τις οποίες μπορούν να δώσουν κάποιοι από αυτά τα άτομα. Οι επεξηγήσεις οδηγούν στο συμπέρασμα, τουλάχιστον για τους τρεις πολιτικούς που θα δώσω σήμερα στη δημοσιότητα, ότι θα ήταν έγκλημα εκ μέρους μου και όποιος θέλει να το κάνει, να τους κατονομάσει, μάλιστα ιεραρχώντας τους σαν πρώτο συμπέρασμα της έκθεσης, και αυτό είναι σημαντικό, ότι ευθύνονται για την καταστροφή της οικονομίας της Κύπρου. Μάλιστα. Αν κατάλαβα καλά από τη συνολική σας τοποθέτηση, γιατί έχετε πολλά να μας πείτε, αλλά θα δώσω τον λόγο και στους συναδέλφους σας, είναι ότι εσείς δεν θέλετε χάριν θεάματος να κάνετε δημοσιοποιήσεις, αλλά θέλετε να δείτε σφαιρικά το θέμα και να το δείτε στην Επιτροπή σας. Και δίκαια και σωστά και συλλογικά. Και να πω ένα τελευταίο σημείο και να επισημάνω τι θέλετε. Στην έρευνα μας έχουμε διαπιστώσει ότι υπάρχουν και λάθη. Δηλαδή, άλλα στοιχεία μπορεί να δίνονται σε έναν ηλεκτρονικό κείμενο που μας έδωσαν, άλλο σε ένα γραπτό κτλ. Μην ξεχνάτε ότι τα στοιχεία αυτά τα παίρναμε την ώρα της κατάρρευσης της τράπεζας. Ναι. Εγώ, αν θέλετε να μην είμαι καχύποπτος, όπως είπετε ότι είσαστε εσείς, παρόλο που και εγώ καχύποπτος σε αυτόν το ζήτημα. Είμαι καχύποπτος γενικά με την ιδέα να βγαίνει ο καθένας και να ρίχνει έναν πυροτέχνημα. Αυτό θέλω να αποφύγω κι εγώ. Αλλά εγώ να μην είμαι καχύποπτος να πω τη σκόπιμα. Μέσα στην κατάρρευση μπορεί να γίνονται λάθη, πραγματικά έφευγα κομπιούτερ, σβήνοντα στοιχεία από τους κομπιούτερ κτλ. Έχει πολιτικό που τον επροστάτευσα ουσιαστικά και μου κάνει κριτική, γιατί το όνομα του είναι στις λίστες. Αλλά δεν είμαι σίγουρος αν είναι πραγματικά για το σωστό λόγο. Ναι. Είναι στις λίστες.